Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα δούμε πόσο κοστίζει να αγοράσετε ένα Dodge Charger του 1969 και να το μετατρέψετε στο θρυλικό General Lee. Θα σας δείξουμε τα πάντα. Από την αναζήτηση του ιδανικού Charger, την ασφαλή πληρωμή, τη μεταφορά στην Ελλάδα, τον εκτελονισμό με ιστορικές πινακίδες, μέχρι τις μετατροπές που το κάνουν πραγματικά General Lee. Κάθε όνειρο ξεκινά με μία αναζήτηση. Και στην εποχή μας, αυτή η αναζήτηση δεν γίνεται σε σκοτεινά συνεργεία ή σε ξεχασμένες αυλές, αλλά στην οθόνη του υπολογιστή. Ένα κλικ, ένα φίλτρο, μία λέξη κλειδί και έτσι αρχίζει το κυνήγι για το πιο εμβληματικό muscle car της τηλεόρασης, το General Lee. Το πορτοκαλί Dodge Charger του 1969 δεν είναι απλά ένα αυτοκίνητο, είναι θρύλος. Σήμερα μπορεί να βρίσκεται σε μια αγγελία στις Ηνωμένες Πολιτείες, σε μια συλλογή κάποιου Ευρωπαίου, ακόμα και σε διαδικτυακή δημοπρασία που λύγει σε λίγες ώρες. Όπου και αν βρίσκεται, το πρώτο βήμα είναι πάντα το ίδιο, το ψάξιμο στο διαδίκτυο. Από αυτή τη στιγμή αρχίζει το ταξίδι. Από το search bar, στις λίστες αγγελιών, στις φωτογραφίες που υπόσχονται πολλά και στις λεπτομέρειες που κρύβουν την αλήθεια. Εδώ ξεκινάει η διαδρομή για να βρεις εκείνο το Charger που με τον καιρό θα μεταμορφωθεί στο μυθικό General Lee. Το πρώτο βήμα για να αποκτήσει κανείς το μυθικό General Lee είναι να βρει το Dodge Charger που θα αποτελέσει τη βάση της μεταμόρφωσης. Στην εποχή μας η αναζήτηση ξεκινάει από το διαδίκτυο. Μέσα από αγγελίες συλλεκτών ιστοσελίδες δημοπρασιών, forums για κλασικά αυτοκίνητα και εξειδικευμένους dealer μπορούμε να εντοπίσουμε το όχημα που πληρεί τα κριτήρια. Σωστή κατάσταση, έτος κατασκευής 1969, πλήρες ή με μικρές φθορές που μπορούν να διορθωθούν και γνήσια χαρακτηριστικά που θα κάνουν τη μετατροπή σε General Lee ευκολότερη. Η αναζήτηση απαιτεί μεγάλη προσοχή στις λεπτομέρειες. Φωτογραφίες υψηλής ανάλυσης, βίντεο κινητήρα, σαλονιού και αμαξώματος και φυσικά ο αριθμός πλαισίου που πιστοποιεί την αυθεντικότητα. Καλό είναι να συγκρίνουμε αρκετές αγγελίες για να καταλάβουμε την πραγματική αξία και να αποφύγουμε υπερτιμήσεις ή αθέμητες πρακτικές. Επιπλέον, η επικοινωνία με τον πολιτή είναι κρίσιμη. Μπορούμε να ζητήσουμε επιπλέον φωτογραφίες, λεπτομέρειες για την ιστορικότητα ή ακόμα να κανονίσουμε έλεγχο μέσω τρίτου μέρους όπως ένας πιστοποιημένος μηχανικός ή ειδικός σε κλασικά αυτοκίνητα. Με υπομονή και προσοχή αυτή η αναζήτηση στο διαδίκτυο γίνεται πραγματική τέχνη και οδηγεί στο Charger που θα μεταμορφωθεί στο θρυλικό General Lee. Πάω στο search bar και ψάχνω πρώτα στο πιο γνωστό site της Αμερικής για κλασικά αυτοκίνητα, το Gateway Classic Cars. Η σελίδα αυτή συγκεντρώνει χιλιάδες συλλεκτικά οχήματα από Dodge Charger του 1969 μέχρι muscle cars της δεκαετίας του 1970 και κάθε αναζήτηση μπορεί να αποκαλύψει εκπλήξεις. Στο search bar του site πληκτρολογώ Dodge Charger του 1969 και πατάω το κουμπί για να πραγματοποιηθεί η αναζήτηση. Όπως βλέπετε εμφανίστηκε μόνο ένα αποτέλεσμα. Αυτό αποδεικνύει πόσο σπάνιο είναι το Dodge Charger του 1969. Η τιμή του εδώ είναι $148.000. Το αυτοκίνητο φαίνεται καλή περίπτωση γιατί διαθέτει τον δυνατό κινητήρα Hemi 392, δηλαδή 6.400 κυβικά και μάλιστα με χειροκίνητο κυβότιο ταχυτήτων. Λίγο πιο κάτω υπάρχει και η περιγραφή με περισσότερες λεπτομέρειες. Εδώ μπορείτε να πατήσετε παύση στο βίντεο για να τη διαβάσετε με την ησυχία σας. Υπάρχουν και μερικές φωτογραφίες για να δείτε το όχημα, καθώς και ένα βίντεο που το παρουσιάζει. Αυτό λοιπόν ήταν το μοναδικό Charger που εμφανίστηκε σε ένα από τα πιο γνωστά sites πώλησης κλασικών αυτοκινήτων. Βεβαίως, μέχρι τη στιγμή που γυρίζετε το βίντεο μπορεί να έχει πουληθεί
Οπότε μην παραξενευτείτε αν μπείτε μόνοι σας και δεν βρείτε τίποτα. Πάμε τώρα να κοιτάξουμε στο eBay Motors μήπως βρούμε κάτι πιο οικονομικό. Πληκτρολογούμε στην αναζήτηση του eBay Motors Dodge Charger 1969, όπως κάναμε και με το άλλο site. Μας εμφάνισε κάποια αποτελέσματα. Ας δούμε ποια μας κάνουν στην περίπτωσή μας. Κοιτάζοντας προς τα κάτω, βλέπουμε διάφορα έτη κατασκευής από Dodge Charger, αλλά μόνο αυτό που βρίσκεται πάνω είναι του 1969, δηλαδή αυτό που θέλουμε. Πατάω πάνω του για να μπω μέσα και να δω περισσότερες λεπτομέρειες. Εδώ υπάρχουν διάφορες φωτογραφίες. Και εδώ βλέπετε τα χαρακτηριστικά του αυτοκινήτου. Διαθέτει κινητήρα 512V 8 με αυτόματο σασμάν. Τέλος, θα ψάξουμε και στο mobile.de. Βάζουμε πάλι τα γνωστά. Dodge Charger του 1969. Και πάλι εμφανίζονται διάφορα charger από άσχετες χρονιές. Όμως εμείς επιλέγουμε το πρώτο που είναι του 1969. Αυτό διαθέτει κινητήρα 440 Big Block, όπως ακριβώς και το δικό μου. Από τα τρία sites και το πρόχειρο ψάξιμο που έκανα, θα επιλέξω για χάρη του βίντεο το charger από το πρώτο site που σας έδειξα, δηλαδή το Gateway Classic Cars. Η δική μου συμβουλή, και αυτό που έκανα και ο ίδιος, είναι να στείλετε κάποιον δικό σας άνθρωπο ή ακόμα καλύτερα να πάτε εσείς οι ίδιοι εκεί επί τόπου για να το δείτε από κοντά. Γιατί τα χρήματα είναι πολλά και δεν σηκώνουν περιθώρια λάθους. Για τις ανάγκες όμως αυτού του βίντεο θα υποθέσουμε ότι το παραγγέλνετε από εδώ. Συνεχίζουμε λοιπόν στην επόμενη ενότητα που είναι αφού βρείτε το όχημα που σας ενδιαφέρει, το επόμενο κρίσιμο βήμα είναι το πώς στέλνετε τα χρήματα με ασφάλεια. Δεν μιλάμε για μερικές εκατοντάδες ευρώ, αλλά για εκατοντάδες χιλιάδες. Το ρίσκο απάτης είναι υπαρκτό και εδώ πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Η πιο ασφαλής μέθοδος είναι να χρησιμοποιήσετε υπηρεσία escrow. Τι σημαίνει αυτό? Τα χρήματα κατατίθενται πρώτα σε έναν ενδιάμεσο φορέα, όπως για παράδειγμα το escrow.com, και ο φορέας αυτός τα κρατάει μέχρι να παραλάβετε επίσημα το αυτοκίνητο. Μόνο τότε τα απελευθερώνει στον πολιτή. Με αυτόν τον τρόπο ούτε ο πολιτής μένει εκτεθειμένος χωρίς πληρωμή, ούτε εσείς
κινδυνεύετε να χάσετε τα χρήματά σας σε περίπτωση απάτης. Φυσικά, η υπηρεσία escrow έχει κάποιο κόστος. Η προμήθεια κυμαίνεται ανάλογα με το ποσό. Σε μικρότερες συναλλαγές φτάνει γύρω στο 3%, αλλά σε μεγάλα ποσά, όπως τα $148.000 που κοστίζει το συγκεκριμένο charger, πέφτει κοντά στο 1% με 2%. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να υπολογίζετε περίπου 2 με 3.000 δολάρια επιπλέον. Πρόκειται όμως για ένα σχετικά μικρό ποσό σε σχέση με την ασφάλεια που σας παρέχει. Εναλλακτικά μπορεί να γίνει απευθείας τραπεζικό έμβασμα, το λεγόμενο bank wire transfer. Αυτή η επιλογή πρέπει να εφαρμόζεται αποκλειστικά σε περίπτωση που αγοράζετε από εταιρεία με αποδεδειγμένο ιστορικό, μεγάλη φερεγγιότητα και επίσημη παρουσία στον χώρο των κλασικών αυτοκινήτων. Μια ιδιωτική συναλλαγή με άγνωστο πολιτή ενέχει τεράστιο ρίσκο και σε τέτοιες περιπτώσεις το escrow παραμένει η καλύτερη λύση. Σε κάθε περίπτωση, συμβουλευτείτε και τη δική σας τράπεζα. Μπορεί να σας παρέχει επιπλέον κάλυψη, να ελέγξει τη φερεγγιότητα του παραλήπτη ή να σας προειδοποιήσει για πιθανούς κινδύνους. Μιλάμε για μεγάλα ποσά και το κάθε βήμα πρέπει να είναι απολύτως διασφαλισμένο. Αφού λοιπόν κλείσετε την αγορά και διασφαλίσετε την πληρωμή, το επόμενο κρίσιμο βήμα είναι η μεταφορά του οχήματος από την Αμερική στην Ελλάδα. Εδώ χρειάζεστε μια εξειδικευμένη εταιρεία διεθνών μεταφορών που γνωρίζει από Classic Cars και μπορεί να εγγυηθεί ασφάλεια και αξιοπιστία. Υπάρχουν δύο βασικές επιλογές αποστολής: RoRo, Roll-on, Roll-off. Το αυτοκίνητο οδηγείται απευθείας πάνω στο πλοίο, δένεται και ταξιδεύει μαζί με άλλα οχήματα. Είναι η πιο οικονομική λύση, αλλά λιγότερο ασφαλής αφού το όχημα παραμένει εκτεθειμένο. Οι τιμές ξεκινούν από περίπου 1.200 έως 2.000 δολάρια για την απλή μεταφορά μέχρι τον Πειραιά. Container. Το Charger φορτώνεται σε κλειστό container, συνήθως 20 feet για ένα αυτοκίνητο ή 40 feet για δύο. Αυτή είναι η προτιμότερη επιλογή για κλασικά αυτοκίνητα, γιατί παρέχει απόλυτη προστασία από καιρικές συνθήκες, χτυπήματα και αδιάκριτα βλέμματα. Το κόστος κυμαίνεται γύρω στις 3 έως 4.000 δολάρια για μεταφορά σε κοντέινερ. Υπάρχουν αρκετές γνωστές εταιρείες που παρέχουν τέτοιες υπηρεσίες. Schumacher Cargo Logistics ειδικεύεται σε αποστολές κλασικών αυτοκινήτων προς Ευρώπη με παραδόσεις στον Πειραιά. West Coast Shipping. Έδρα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, μεγάλη εμπειρία με muscle cars. CFR Rinkens διαθέτει συνεργασίες με Ελλάδα και Ευρώπη με υπηρεσίες τόσο RoRo όσο και container. Συνήθως το πλοίο ξεκινά από λιμάνια όπως New Jersey, Houston ή Los Angeles και φτάνει στον Πειραιά σε περίπου 30 με 45 ημέρες. Στο κόστος πρέπει να προσθέσετε και ασφάλεια μεταφοράς, η οποία υπολογίζεται περίπου στο 1,5% με 2% της αξίας του αυτοκινήτου. Για παράδειγμα, αν το Charger κοστίζει 148.000 δολάρια, η ασφάλεια θα είναι γύρω στα 2 με 3.000 δολάρια. Η προσωπική μου συμβουλή είναι να προτιμήσετε container με πλήρη ασφάλεια, ειδικά για τόσο ακριβό και σπάνιο όχημα. Με αυτόν τον τρόπο έχετε το κεφάλι σας ήσυχο ότι θα φτάσει στην Ελλάδα ακριβώς όπως το αγοράσατε. Αφού λοιπόν φτάσει το Dodge Charger στην Ελλάδα, το επόμενο βήμα είναι ο εκτελονισμός και η ταξινόμηση με ιστορικές πινακίδες. Ευτυχώς, επειδή σκοπεύουμε να βάλουμε κρατικές ιστορικές πινακίδες, το αυτοκίνητο εκτελονίζεται ατελώς. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα πληρώσετε δασμούς ή ειδικό φόρο πολυτελείας που για ένα Charger αξίας 148.000 δολαρίων θα ήταν πολύ μεγάλο κόστος. Ωστόσο, κάποια τυπικά έξοδα εκτελονισμού παραμένουν. Αυτά περιλαμβάνουν την αμοιβή του εκτελονιστή, τις λιμενικές χρεώσεις και διάφορα χαρτόσημα, συνήθως συνολικά μερικές εκατοντάδες ευρώ. Για να εκδώσετε ιστορικές πινακίδες, απαιτείται πιστοποίηση από αναγνωρισμένη λέσχη ιστορικών οχημάτων όπως η ΟΜΑΕ ή η Φίλπα. Η πιστοποίηση αυτή διασφαλίζει ότι το Dodge Charger πληρεί τα κριτήρια για ιστορικό αυτοκίνητο. Είναι πάνω από 30 ετών και διατηρεί τα γνήσια χαρακτηριστικά του. Τα έξοδα για αυτή τη διαδικασία, μαζί με την εγγραφή και την εξέταση του οχήματος,
κυμαίνονται γύρω στα 500 ευρώ. Επιπλέον, θα χρειαστείτε ασφάλεια για ιστορικά οχήματα και τα τέλη για τις πινακίδες ιστορικού, τα οποία είναι συμβολικά. Συνολικά, μπορούμε να υπολογίσουμε ότι για εκτελονισμό και πινακίδες ιστορικού θα χρειαστείτε γύρω στα 1.000 με 2.000 ευρώ, ανάλογα με τις ακριβείς χρεώσεις της εταιρείας εκτελονισμού και της λέσχης. Βαφή. Η ολοκληρωμένη βαφή ενός Dodge Charger, συμπεριλαμβανομένης της προετοιμασίας της επιφάνειας, αφαίρεσης παλαιάς βαφής και επιπέδωσης, κοστίζει περίπου 4 έως 6.000 ευρώ, ανάλογα με την ποιότητα της βαφής και τη φήμη του συνεργείου. Push Bar. Η προσθήκη της γνωστής Push Bar μπροστά στο αυτοκίνητο κοστίζει συνήθως 300 έως 500 ευρώ μαζί με την εγκατάσταση. Λάστιχα. Για το General Lee, τα λάστιχα διαστάσεων 245, 60, 15 κοστίζουν περίπου 2.000 ευρώ συνολικά, συμπεριλαμβανομένων όλων των εξόδων μεταφοράς από την Αμερική και του εκτελονισμού. Ζάντες. Οι σωστές ζάντες της σειράς, δηλαδή American Racing Vector, κοστίζουν περίπου 2.000 ευρώ μαζί με τη μεταφορά και τον εκτελονισμό. Σαλόνι. Αν το αυτοκίνητο δεν έχει ήδη μπέζ σαλόνι όπως το αυθεντικό General Lee, θα χρειαστεί μετατροπή. Η αντικατάσταση ή επένδυση των καθισμάτων και των πάνελ μπορεί να κοστίσει 2 έως 3.000 ευρώ ανάλογα με την ποιότητα των υλικών και τις λεπτομέρειες. Roll Cage. Το αυθεντικό General Lee είχε Roll Cage για ασφάλεια και πιστότητα. Η εγκατάστασή του κοστίζει περίπου 1.000 έως 1.500 ευρώ ανάλογα με το είδος και την εργασία τοποθέτησης. Τιμόνι. Το σωστό τιμόνι για το General Lee που να ταιριάζει πιστά με το μοντέλο της σειράς κοστίζει περίπου 200 έως 300 ευρώ μαζί με την τοποθέτηση. Dixie Horn. Ένα ακόμη χαρακτηριστικό του General Lee είναι η Dixie Horn, το κλασικό σήμα της σειράς που παίζει μουσική. Το κόστος για την αγορά και την εγκατάστασή της κυμαίνεται περίπου στα 300 έως 400 ευρώ. CB Radio. Οι Dukes είχαν πάντα CB Radio για επικοινωνία στις περιπέτειές τους. Η εγκατάσταση ενός CB Radio στο αυτοκίνητο κοστίζει περίπου 200 έως 300 ευρώ ανάλογα με το μοντέλο και την ποιότητα του εξοπλισμού. Αυτοκόλλητα και λεπτομέρειες. Τέλος, η τοποθέτηση των αυτοκόλλητων όπως ο αριθμός 0, 1 και τα άλλα σήματα μαζί με μικρές λεπτομέρειες και finishing touches κοστίζει περίπου 200 έως 400 ευρώ. Συνολικά, για να ολοκληρωθεί η μετατροπή σε πλήρες General Lee, πρέπει να υπολογίσετε γύρω στις 16.000 ευρώ ανάλογα με την ποιότητα των υλικών και των εργασιών. Με αυτόν τον τρόπο, το Dodge Charger σας θα μετατραπεί σε ένα πιστό αντίγραφο του θρυλικού αυτοκινήτου της σειράς Dukes of Hazzard, με όλα τα χαρακτηριστικά του συμπεριλαμβανομένων της Dixie Horn, του CB Radio, του σωστού τιμονιού και του Roll Cage. Και κάπου εδώ, φίλοι μου, ολοκληρώνεται το ταξίδι μας στον κόσμο του General Lee. Είδαμε πόσο κοστίζει να βρείτε το κατάλληλο Dodge Charger, πώς να στείλετε τα χρήματά σας με ασφάλεια, πώς να το φέρετε στην Ελλάδα και φυσικά πόσο χρειάζεται για να το μετατρέψετε στο θρυλικό αυτοκίνητο που όλοι αγαπήσαμε από τους Dukes of Hazzard. Οι τιμές που αναφέραμε είναι ενδεικτικές και μπορεί να διαφέρουν ανάλογα με την αγορά, την εποχή και τον προμηθευτή, αλλά σας δίνουν μια ξεκάθαρη εικόνα του συνολικού εγχειρήματος. Το σίγουρο είναι ένα. Όποιος αποφασίσει να προχωρήσει σε αυτό το όνειρο, δεν αποκτά απλά ένα αυτοκίνητο, αλλά ένα κομμάτι τηλεοπτικής ιστορίας. Ένα πραγματικό σύμβολο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά και αν σας άρεσε αυτό το θέμα, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να αφήσετε το σχόλιο σας και να εγγραφείτε στο κανάλι για ακόμα περισσότερα.